Επιστροφή από τη Λευκάδα. Χάσαμε το δρόμο και φτάσαμε που φτάσαμε. Πού είμαστε τώρα? Ναι, αλλά πού είμαστε τώρα? Έχω βάλει την κάμερα, οπότε τα λέω να τα πούμε. Εντάξει. Να πούμε έτσι λίγο The Dog Riders. Πήγαμε βόλτα στη Λευκάδα. Βαρεθήκαμε να βγάλουμε τη διαδρομή που πήγαμε μέχρι να πάμε και αποφασίσαμε να τραβήξουμε το γυρισμό. Μα αλλαγιστήκαμε στο δρόμο. Χάσαμε το δρόμο. Δεν βάλαμε GPS. Πήγαμε με την καρδούλα μας να πάμε κάπου. Φτάσαμε, πού φτάσαμε για να βάλουμε βενζίνα? Τέλος πάντων, και αποφασίσαμε να γυρίσουμε, αφού ρωτήσαμε τη βενζινού που μας είπε να γυρίσουμε προς τα πίσω για Βόνιτσα, αλλά εμείς αποφασίσαμε να πάμε παραθαλάσσια από την άλλη μεριά και κατευθυνόμαστε προς τον Αστακό για να κάνουμε μετά, λέει, προς το Μεσολόγγι και να γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Αγιογράφητη εντελώς. Ευτυχώς έχουμε βάλει το GPS. Μας χαιρετάνε εδώ πέρα και άλλοι. Τέλος πάντων, έχω στην άλλη μεριά της γραμμής από ενδοεπικοινωνία το Hunter. δεν έχει βάλει την κάμερα, την έχει μαζί αλλά δεν την έχει βάλει. Δεν έχει αγοράσει ακόμα μικρόφωνο, οπότε πάλι θα ακούτε μόνο εμένα. Ορίστε, διάστε τον κιόλας, πάει μπροστά. Μας το παίζει κυρία. Γελάει στα αυτιά μου όταν λέω μαλακίες. Τι να κάνουμε τώρα? Αυτά είναι. Τώρα, άμα θέλετε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Γιατί έτσι όπως πάει θα μείνουμε τρεις ο Κούκος. Και ούτως ή άλλως και τρεις ο Κούκος και περισσότερο να γίνουμε. Έτσι όπως πάει η δουλειά δεν πρόκειται να βγάλουμε κανένα βίντεο. Υπάρχουν βιντεάκια που περιμένουν πίσω, δεν τα φτιάχνει κανένας και απλά μαλακιζόμαστε. Αυτά. Οπότε δώσε μας ένα έναυσμα να κάνουμε κάτι καλύτερο, ξέρω εγώ. Τι να πω? Τι να κάνω, άμα δεν γλύψουμε το κοινό? Λέει μην γλύψεις το κοινό. Αν δεν γλύψουμε το κοινό, τι θα κάνουμε? Πώς θα μπορέσουμε να μαζέψουμε followers? Για να δείξουμε τη θέα. Ποια θέα? Ωραία, μπράβο. Καλά είμαστε. Τι γίνεται? Πολλές μηχανές και άλλος μηχανόβιος χωρίς κράνος. Ο Hunter μπροστά είναι σαν αστακός. Σαν αστακός. Φοράει το κρανάκι του, φοράει τα γαντάκια του, φοράει το παντελονάκι του με τις μποτίτσες του, φοράει από μέσα κάτι περίεργες κάλτσες, γιατί είναι και λάτρης των περίεργων καλτσών. Δεν φαίνονται, ναι, λέει ότι δεν φαίνονται, είναι μέσα στις μπότες, αλλά είναι λάτρης των καλτσών ο κύριος Hunter. Όλο κάτι παρδαλές κάλτσες έχει, θα σας βγάλω και φωτογραφία. Και επίσης φοράει και μπουφάν, το οποίο μπουφάν όμως δεν είναι απλό, έχει και αερόσακο. Σε αντίθεση με εμάς που μπορεί να πηγαίναμε και με σορτσάκι σε λίγο, τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε παιδάκια, πάντα κράνος, πάντα εξοπλισμό, να είμαστε ασφαλείς. Ας τα πούμε και αυτά. Και μετά θα πούμε τα δικά μας τώρα της διαδρομής. Απλά κάτι πρέπει να πούμε, γιατί άμα δεν πούμε δεν πρόκειται να κανένας. Δηλαδή, εντάξει, ζητάμε, κάντε αυτό, κάντε εκείνο. Τι έγινε, εξαφανίστηκε? Α, εκεί είναι. Τι να κάνω που δεν τον ακούτε? Έχει ωραία φωνούλα ο Hunter, έχει ωραία φωνούλα, αλλά εντάξει, να κάνουμε. Ακριβώς πίσω σου είμαι. Και παρακαλάω τον κόσμο να πατήσει like, subscribe, το καμπανάκι, ξέρω εγώ κάτι. Να μας κάνει follow στο Instagram. Τι να πω, ανεβάζουμε ένα βίντεο το χρόνο,
Υπάρχουν κάποια βιντεάκια ακόμα στα σκαριά. Τα έχω τραβήξει, αλλά πού? Ωραία διαδρομή πάντως. Έχει τη στροφούλα του, έχει τη φύση του, τη θαλασσίτσα από κάτω. Αλογάκι. Εν τω μεταξύ αυτός ο παραλογισμός, εγώ έχω βάλει το GPS, ο άλλος πάει μπροστά. Δηλαδή, εντάξει, απλά συνεχίζουμε, δεν είναι ότι κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Δηλαδή φωνάζει, έλα να πας μπροστά. Εντάξει, οκ, ναι. Δηλαδή αυτό το πράγμα μου λέει βάλε GPS και μετά με αφήνει πίσω. Δεν ξέρω τώρα πώς το περιγράψεις αυτό το πράγμα. Ο παραλογισμός. Εν τω μεταξύ εμένα μου αρέσει να είμαι από πίσω. Λέει ότι αυτό ακούστηκε κάπως. Ναι, εντάξει, okay, ναι, κάπως ακούστηκε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει να είμαι από πίσω. Δεν μου αρέσει να πηγαίνω μπροστά, δεν μου αρέσει να δίνω ρυθμό. Παρόλο που όταν δίνω ρυθμό, οι άλλοι δεν μπορώ να τους φτάσω. Αλλά τέλος πάντων, ναι, αισθάνομαι πιο safe. Να μην έχω κανέναν από πίσω μου. Και ναι, και αυτό ακούστηκε περίεργο, αλλά εντάξει. Ρε εσύ, μήπως κάνω τελικά για ραδιοφωνικός παραγωγός, έτσι θα έλεγα μαλακίες στον αέρα. Για stand-up comedy να κάνω σίγουρα. Πήγαινε μπροστά ρε, δεν πειράζει, καλά πάμε. Άμα χάσεις το δρόμο θα σου το πω όταν το πάρω πρέφα. Γιατί σίγουρα θα το πάρω πρέφα αφού θα έχουμε φτάσει. Θα πηγαίνουμε για Πάτρα και θα έχουμε φτάσει, ξέρω εγώ, Ιγουμενίτσα από πάνω, από την άλλη μεριά. Λες να το γυρίσουμε το motovlog σε stand-up comedy? Νομίζω ότι θα είμαστε θα είναι πολύ καλύτερο. Εσύ τι λες? Αλλά εσύ είσαι σοβαρός ρε μαλάκα, είσαι σοβαρός εσύ. Εσύ ναι, εσύ είσαι σοβαρός. Εντάξει, μπορεί να κάνεις μαλακίες με τη μηχανή, να κάνεις μαλακίες με τα αυτοκίνητα. Περισσότερες μαλακίες με τα αυτοκίνητα, γιατί με τη μηχανή είναι και λίγο κότα. Αλλά εντάξει, ναι, κακαρίζει και αυτό σαν και εμένα. Αλλά μήπως να του δώσουμε ένα άλλο πράγμα, να το κάνουμε λίγο stand-up comedy, motovlogging stand-up comedy, που δεν το έχει κάνει κανένας άλλος, στο οποίο πιστεύω ότι θα είμαι και καλός. Δηλαδή εντάξει, καλύτερος είναι ο Μπούσα που μοιράζει κάρτες? Δεν ξέρω, τι να πω. Να λέμε και 5 σοβαρές μαλακίες, 5 σοβαρές μαλακίες, οκ, και να λέω και εγώ τα δικά μου και απλά να τα ανεβάζουμε για να μ' ακούτε. Αλλά άμα δεν μιλάει και ο άλλος, δηλαδή τώρα είναι one man show, ας πούμε, εντάξει, οκ. Τίποτα, να χαιρετήσω για τα ποδήλατα. Τα ποδήλατα πιάνονται στα δίκυκλα? Γιατί μόνε, μια χαρά είναι. Α, ωραία είναι εδώ πέρα. Κοίταξε απέναντι τα σκαφάκια. Πολύ ωραία είναι ρε. Όπα, πρόσεξε, αγελάδα μπροστά. Κοίτα μαλάκα που πάει να περάσει το δρόμο. Αυτά είναι. Μας επιτίθονται και οι αγελάδες. Και ναι, γιατί να μην το κάνουμε stand-up comedy? Δεν ξέρω. Να βλέπετε το βιντεάκι, να βλέπετε τη διαδρομή. Ξέρω εγώ, θα είναι ωραία, δεν θα είναι ωραία? Μάλλον δεν θα είναι ωραία. Συνήθως χανόμαστε και δεν πάμε αλλού από ό,τι να πάμε. Αλλά τουλάχιστον θα γελάτε. Ναι, σ' ακούω, πες τώρα. Όχι, όντως είναι ωραία διαδρομή. Αλλά πραγματικά ρε εσύ, δεν πιστεύεις ότι μπορούμε να το κάνουμε τέτοιο motovlog stand-up comedy? Γιατί όχι? Μ' ακούς? Σκατά μ' ακούς, δεν μ' ακούει, δεν τον ακούω. Τώρα μ' ακούς? Over. Έλα, μ' ακούς? Μ' ακούς ρε? Α, τώρα σε πιάσα. Μπήκανε μπροστά τα βουνά και μάλλον σε έχασα. Κοίτα εδώ τους τύπους ωραίοι, Λέω λίγο στο κοινό μας,
σε αυτό το εξαίσιο κοινό. Γεια σου Παναγιώτη, ξέρεις αυτό που λένε το κοινό μας. Πες με τάκι, ξέρω εγώ, από κάτω. Γιατί ένας θα είναι δύο. Λέω, γιατί να μην το γυρίσουμε στο stand-up comedy. Moto vlog και stand-up comedy. Εσύ τι λες? Ρε φίλε, να κάνουμε τους ανθρώπους να γελάνε. Να βλέπει ο άλλος τη διαδρομή, όπως είπα, που τη χάνουμε. Και μπορεί να είναι καλή, όχι. Και να λέμε και με καμιά μαλακία. Αλλά να ακούγεσαι και εσύ ρε μαλάκα, εντάξει, γιατί τώρα ξέρω εγώ. Ακριβώς από πίσω σου είμαι μωρέ. Να ακούγεσαι ρε παιδί μου και εσύ, να μην ακούγεται μόνο, να μην ακούγω μόνο εγώ στον κόσμο. Δηλαδή σαν το Λαμπρόπουλο ξέρω εγώ. Να το παίζουμε double fast. Δεν ακούς τι λέω, τώρα ακούς? Τώρα. Κάνω παράσιτα κάθε 3 και λίγο και δεν μπορεί, ζορίζεσαι. Οκ. Τι να κάνω, πρέπει να... Θες να μπω μπροστά? Εντάξει, άντε μπαίνω μπροστά, ορίστε. Λέω ρε παιδί μου ότι θα πρέπει να ακούγεσαι κι εσύ. Γιατί αν να κάνουμε stand-up comedy ντουέτο, θα πρέπει να ακούγεσαι κι εσύ. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι ο Χάντερ δεν έχει καθόλου χιούμορ. Δεν έχει καθόλου χιούμορ. Έχει χιούμορ, αλλά δεν ξέρω. Εσύ τι λες ρε εσύ, θα τα καταφέρεις? Δεν θα τα καταφέρεις. Γιατί δεν θα τα καταφέρεις? Είσαι σοβαρός εσύ, εντάξει, όχι. Έχει χιούμορ, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν με φτάνει, αλλά χιούμορ έχει. Αλλά πρέπει να ακούγεται κι αυτός, γιατί πρέπει να απαντάει. Πρέπει να δείτε πώς το είπε το ναι είμαι σοβαρός, δεν έχω χιούμορ. Κάπως έτσι ας πούμε. Αλλά δεν ακούγεται ο μαλάκας, δεν έχει φάει, δηλαδή του έχω πάρει μικρόφωνο και δεν έχουμε πάρει για την κάμερα το mount. Το μεταξύ έχει την κάμερα μαζί, δεν την έχει βάλει. Εγώ την έβαλα, λέω το πολύ να μην γράψουμε, ή και άμα γράψουμε, το μεταξύ δεν ξέρω αν θα ακούγομαι. Έχουν φύγει τα μικρόφωνα, έχουμε ό,τι να είναι μαλάκα, ό,τι να είναι. Τώρα είναι από πίσω, τον βλέπω στον καθρέφτη και πρέπει να απορεί. Δεν τον ακούω στα αυτιά μου, γιατί δεν μιλάει, σου λέει μην τον διακόψω. Ναι, κρίμα είναι λέει να με διακόψει. Επίσης στη δουλειά έχουν ένα τέτοιο ότι έχω τον ασταμάτητο. Οπότε μπορώ να το χρησιμοποιήσω αυτό, το ότι έχω τον ασταμάτητο. Και ωραία η διαδρομή πάντως, ωραία, δεν μπορώ να πω. Εντάξει. Εδώ πέρα κάτι κυριούλες και ένας κύριος. Ωραίο το τροχόσπιτο. Και λέω ρε παιδιά, εντάξει να το γυρίσουμε, ξέρω εγώ, να κάνουμε λίγο χιούμορ, να γελάμε λίγο. Να με κοροϊδεύουνε που με κοροϊδεύουνε. Επίσης θέλω να επισημάνω ότι σε αυτή τη βόλτα το έστριψα λίγο παραπάνω. Αλλά δεν το έχουμε σε βίντεο. Και δεν μπορώ να το αποδείξω. Γιατί πάω αργά ρε φίλε. Δεν μπορεί να λέω στον κόσμο κάτι και να πηγαίνω σαν το ζουρλό. Εντάξει. Ακόμα δεν έχω αναπτύξει τέτοια ικανότητα. Και γιατί να μην πάμε λίγο πιο αργά? Γιατί ωραία δεν είναι? Στροφάκι, εντάξει. Και άσε που η κάμερα έχει τέτοιο καλό balance που δεν θα φανεί. Δηλαδή τώρα στρίβω, το κατεβάζω στους 20 μοίρες ας πούμε. Και δεν φαίνεται στην κάμερα γιατί δεν στρίβει, κατάλαβες? Είναι εντάξει. Αδικία. Αδικία, πραγματικά. Δηλαδή θα έπρεπε να έχει κάμερα ο άλλος από πίσω για να με δείτε. Το γονάτισα. Δεν γελάει με τίποτα από αυτά που λέω. Ίσως δεν είναι καλά. Λέω δεν γελάς με τίποτα από αυτά που λέω. Γιατί? Αλήθεια. Δεν ακούγεται το γέλιο του πάντως στα αυτιά μου και ξέρετε δεν μου δίνει αυτό το boost για να συνεχίσω. Όπα. Είναι αγελάδι, είναι σκύλος. Άμα είναι αγελάδι κατσίκι δεν μας πειράζει. Ο σκύλος είναι που μας πειράζει. Κατσίκι πρέπει να είναι. Μαλάκα τι γίνεται, κατσίκια εδώ πέρα τα πάντα. Νομίζω πάντως ότι κάναμε καλή επιλογή. Τι λες και εσύ? Επίσης αν κάνουμε stand-up comedy, ίσως θα ήταν καλύτερο το άλλο όνομα που θέλαμε να βάλουμε. Το The Muppet Riders. Δηλαδή θα ήταν ακόμα πιο... Εντάξει τώρα τα παιδιά, τι να λέμε, δεν θα ξέρουν το The Muppet Show, μόνο οι παλιότεροι, αλλά οκ. Και θέλαμε να κάνουμε τους γέρους του Muppet Show.
Λέει να μην προδίδω την ηλικία μας, αλλά οκ, δεν είναι, οι γέροι είναι αυτοί που σχολιάζανε, που λέγανε μαλακίες, οπότε θα τέριαζε στο δίδυμο, θα ήταν πολύ ταιριαστό, και γιατί όχι, να δούμε. Εγώ πάντως μπορώ να κάνω stand-up comedy έτσι, νομίζω, δεν ξέρω, ίσως. Πάντως τη μαλακία την έχουμε. Εντάξει, το GPS μας λέει καλά, πάμε. Αλλά στεναχωριέμαι τώρα γιατί δεν μπορείτε να τον ακούσετε και έχει τόσο γλυκιά φωνή. Ναι, έχει και τόσο γλυκιά φωνή ο Χάντερ και ερωτεύσιμη φωνή. Και τώρα λέει γαλλικά, όχι τα γαλλικά τα ελληνικά, δηλαδή μαλάκα ιστορίες, γαλλικά, γιατί είναι και γαλλομαθής το παιδί. Δηλαδή εντάξει, και σκεφτόταν να ξεκινήσει τώρα σε μεγάλη ηλικία πιάνο. Παίζεις πιάνο, δεν το ήξερα. Οκ, εγώ το μόνο πιάνο που νόμιζα ότι ήξερες ήταν το πιάνο. Ξέρει και πιάνο και γαλλικά ο Χάντερ. Και μόλις μας προσπέρασε, γιατί δεν προλαβαίνω να κάνω ένα μπραφ και αμέσως να τα αποδώσει, γιατί είναι κολόπεδο, γι' αυτό, για να μου δείξει ποιος είναι το αφεντικό, ποιος πάει πιο γρήγορα. Τίποτα, λέω ότι αμέσως δεν πρόλαβα να κάνω ένα μπραφ και με τη μία να μου ανταποδώσεις, να δείξει ποιος είναι το αφεντικό, ο άντρας στη σχέση, ποιος, τι να πάω κι εγώ πού, ποιος θέλει να δείξει ποιος είναι ο άντρας στη σχέση, καταλάβατε. Είναι αυτό που τις μετράς, αυτό ακριβώς, και σου λέει εγώ πάω πιο γρήγορα. Εν τω μεταξύ δεν καταλαβαίνει ότι επειδή δεν έχω buffer στο μικρόφωνο πάω λίγο πιο αργά, πας και ακούσουμε λίγο περισσότερα. Αλλά εντάξει, οκ. Και θα κάνει τακ και όλο αυτό το μεγαλείο που έχω προσφέρει αυτή τη στιγμή θα χαθεί στους αιώνες, κατάλαβες. Αλλά τι να κάνεις, πάει μπροστά το αγόρι. Σε 26 λεπτά, κύριε Χάντερ, μ' ακούς? Σε 26 λεπτά είμαστε στον Αστακό. Οπότε για 26 λεπτά άσε με να τους πω 5 πράγματα, να πω 5 βλακίες, να γελάσει ο κόσμος, να χαρούμε και μετά θα σταματήσω. Αλλά για να γελάσουν πρέπει να ακούγομαι, έτσι δεν είναι? Τέλος πάντων, κάνε μας ένα like, ένα subscribe, πατήστε το καμπανάκι, κάντε μας και follow στο Instagram που θα φανεί εδώ από κάτω. Δεν έχουμε κανένα follower, αλλά δεν πειράζει. Οκ, με έκλεσε κιόλας, γιατί μάλλον δεν θέλει να ακούει. Αλλά εντάξει, δεν βαριέσαι. Ναι, γιατί όχι. Νομίζω ότι μάλλον πρέπει να το κάνουμε έτσι. Γιατί τι είναι αυτό που έχουμε περίσσιο? Το χιούμορ, φυσικά. Και τι είναι καλύτερο από τον αυτοσαρκασμό? Πάει μπροστά. Θα μου πείτε, δεν είσαι Πέμπτη με Τετάρτη? Έτσι, με Τετάρτη. Πού πάει, πού εξαφανίστηκε, ρε μαλάκα? Βαρέθηκε μάλλον να ακούει τα παράσιτα. Τέλος πάντων, αυτά που λέτε. Και δεν ξέρω, πριν από αυτό το βιντεάκι έχουν γυριστεί και κάποια άλλα βιντεάκια μέσα στο καλοκαίρι. Δεν τα έχω φτιάξει. Είμαι μόνος μου, δεν είμαι μαζί του. Τώρα πήγαμε για ένα διήμερο στη Λευκάδα. Είπαμε να γράψουμε πηγαίνοντας, ήμασταν κουρασμένοι. Γυρνώντας όμως αποφασίσαμε να γράψουμε. Αποφασίσαμε, έτσι ξαφνικά μου ήρθε. Πάτησα το κουμπί και απλά έγραψα. Δεν είναι αποφάσισα. Απλά δεν είχα φορτώσει την κάμερα. Εντάξει, θα γυρίσουμε πίσω στη βάση μας. Οκ. Καλά είναι, αλλά και γιατί να μην γελάμε? Και τι έλεγα? Ναι, έχω και κάτι άλλα βιντεάκια. Έχω βιντεάκια από Κρήτη, την ιδιαίτερη πατρίδα μου. Μόνος μου, δυστυχώς, χωρίς το Χάντερ.
Έχουμε μια παρουσίαση ενός Duke 200. Έχω παρουσιάσει το MT, το δικό μου. Το καλύτερο μηχανάκι, έτσι. Μαλακίες, αλλά ναι, οκ. Και έχουμε και κάποια άλλα βιντεάκια τα οποία δεν τα έχω φτιάξει λόγω χρόνου. Η δουλειά είναι πάνω απ' όλα, δυστυχώς. Και δεν έχω προλάβει, και επειδή το κάνω μόνος μου, γιατί ο άλλος βαριέται ή δεν ξέρει. Οκ, ναι, δεν ξέρει. Τώρα που δεν μας ακούει μπορώ να πω ότι δεν ξέρει. Θα το δει στο βίντεο, αλλά δεν πειράζει, τότε θα έχει ανέβει. Γιατί έχω κλείσει την εδώ επικοινωνία. Ναι, οπότε κάθομαι εγώ, θα το μπιπ. Οκ. Και προσπαθώ να ανεβάσω τα βιντεάκια μας. Τα βιντεάκια μου κατά βάση, γιατί τις περισσότερες φορές τραβάω μόνο εγώ. Αλλά ναι, γιατί όχι? Γιατί να μην το κάνουμε stand-up? Γιατί να μην λέμε τα δικά μας, έτσι να γελάει ο κόσμος? Θα πιάσουμε κόσμο? Μπα, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον θα περνάμε καλά. Αλλά θέλω να ακούγεται και εκείνος, ρε παιδί μου. Έστω να έχουμε, ξέρω εγώ. Γιατί προσφέρεται η ενδοεπικοινωνία. Είναι γαμό. Μιλάμε, μιλάει ο ένας, αντιδράει ο άλλος, ας πούμε. Και αν έχουμε και καλό ήχο από το δικό του, με τις κάμερες, να τους μπροστά φαίνεται. Εντάξει, δεν πήγε πολύ μακριά. Αν έχουμε καλό ήχο, μπορεί να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Δεν ξέρω πώς θα βγει ο ήχος σε αυτό το βίντεο. Αλλά οκ, εντάξει. Θα δείξει. Δεν το Riders, λοιπόν. Είμαστε στα 20 λεπτά από τον Αστακό. Η κάμερα μπορεί να κλείσει, δεν πειράζει. Αστακός, ωραίο όνομα. Και αν κλείσει, οκ, κάναμε ένα βιντεάκι έτσι μικρό. Γελάσαμε, κάναμε μια διαδρομή. Ο Hunter μας περιμένει. Μάλλον φοβάται ότι πάει λάθος. Μισό να ανοίξω την επικοινωνία. Έλα, τι έγινε, μ' ακούς? Ήρθα, επιτέλους. Να με, περνάω. Όπα, τι ήταν αυτό το σκάσιμο? Αυτό που ακούσεις ένα σκάσιμο, τι ήτανε? Η ταχύτητα που μπήκε ή έσκασε το μηχανάκι? Α, οκ, εντάξει. Κάνει και μπαμ. Εντάξει. Να, δεν ξέρω να ακούγεται. Τώρα να δω, ρε μαλάκα, που έκατσε μπροστά, να δω πόση ώρα θα κάνω να σβήσω τη γαμημένη την πινακίδα. Δηλαδή, εντάξει, κανένα έλεος προς αυτό μου φτιάχνει τα βιντεάκια. Αυτό τους έλεγα και πριν, ότι ο τύπος με έχει αφήσει με ένα υπολογιστή, γράφει μια στο τόσο, δεν έχω ήχο, προσπαθώ να δεν βάλω και έρθει και κάθεται δίπλα. Εντάξει, δηλαδή, οκ. Ναι, θες να φανείς την κάμερα, το καταλαβαίνω. Ωραία, παίρνα, να φανείς. Αλλά ρε φίλε, πραγματικά, γάμω την πουτάνα μου. Πώς θα καταφέρω να βγάζω την πινακίδα? Ορίστε να. Αυτό, κάνα δυο ζηλίκια, κατάλαβες? Δηλαδή ανοίγει, μας τη λέει. Κάθεται μπροστά, δεν πρέπει να φανεί πινακίδα. Οκ, δεν πρέπει να φανεί πινακίδα. Κάν το μαλάκα χωρίς να ξέρεις. Σβήσε την πινακίδα και ναι, να ακολουθήσει η διαφάνεια και η μαλακία. Αλλά κανένα έλεος, τίποτα. Το καταλαβαίνεις? Κανένας δεν με καταλαβαίνει όμως. Θα περάσω, γι' αυτό περιμένω, ορίστε. Αλλά ήθελα να σε δείξω λίγο παραπάνω. Δηλαδή, πραγματικά, δεν ξέρω, κάτσα κατεβάσω και ταχύτητα, πήγαινα με πέμπτη. Δηλαδή πραγματικά, είχα χάσει τη μιλιά μου με αυτόν τον άνθρωπο. Έλεγα λοιπόν στους τηλεθεατές μας εισαγωγικά, γιατί σε σένα Γιώργο, Μπάμπη, Κατερίνα, Μέρη, γιατί δεν είσαστε παραπάνω. Οκ. Έλεγα ότι πρέπει να ακούγεσαι κι εσύ, γιατί πρέπει να είναι διαδραστικό το πράγμα. Λέω μια μαλακία, να πεις μια μαλακία, αλλιώς δεν γίνεται. Τώρα εδώ πέρα, δηλαδή όλοι οι άλλοι όταν κάνουν stand-up comedy έχουν από κάτω κοινό. Εμείς δεν έχουμε κανέναν. Καλά, και στα βιντεάκια δεν θα έχουμε κανέναν. Αλλά οκ. Με κάποιον πρέπει να αντιδράω κι εγώ. Ξέρω εγώ, μήπως να παίρνουμε τον άλλο τον Ζήκο, να παίρνουμε τηλέφωνο, να τον κορυδεύουμε? Γιατί αυτός μπορεί να μου τον βγάλει τον καλύτερο με αυτό. Πώς θα βγάλω εγώ, τι θα πω, άμα δεν έχω την αντίδραση από πίσω? Εν τω μεταξύ ο άλλος ξεπιάνεται, σηκώνεται, κάθεται, σηκώνεται, κάθεται, σηκώνεται, κάθεται. Πιάσει και ο κόλλος του, ναι, εντάξει, οκ.
Δηλαδή, μάλλον πρέπει να καλύπτουμε και τις πινακίδες τώρα. Γιατί, εντάξει, τώρα μαλακία κάθε φορά προσπαθώ να τα σβήσω, μου παίρνει 15.000 ώρες. Και, οκ. Είναι λίγο ζόρι, εν τω μεταξύ δεν το ξέρω και το πρόγραμμα. Και τι να κάνω. Και έχεις το χάντρι και σου λέει εντάξει μωρέ, πάρε και αυτό το βιντεάκι και να το, εντάξει, να το φτιάξουμε. Οκ, ναι, οκ. Να το φτιάξουμε. Έλα να δεις τι τραβάω. Έλα να δεις τι τραβάω. Εντάξει, είναι και τέτοιο είναι. Και θέλει τώρα να περάσει μπροστά, αλλά πάλι μάλλον δεν θέλει να με ζωρίσει με τις πινακίδες. Το τι να τον κάνω τώρα. Βαριέται, κουράζεται γιατί πηγαίνουμε με 70 χιλιόμετρα. Εντάξει ρε, οκ, με πόσα να πάμε ας πούμε. Θέλουμε 18 λεπτά ακόμα. Άντε να πάμε λίγο, τώρα τι να πω, εντάξει έλα, άντε. Τώρα που βάλαμε και βενζίνα. Ρε με το πάμε λίγο, δεν ξέρω αν θα ακούγουμε στο μικρόφωνο, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αυτό ήτανε, όσο γελάσατε. Ξέρεις γιατί μου έχει φύγει το τέτοιο ρε, το wind protector. Το είπα και στα αγγλικά ο άτιμος. Και δεν ξέρω αν θα μικροφωνίζει, κατάλαβες. Δεν έχω βάλει το άλλο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τους είπα μερικές μαλακίες. Οκ. Ούτως ή άλλως άμα τα γράψω όλο θα είναι 40 λεπτά βίντεο. Θα μου πεις, όταν θα μ' ακούσετε πρώτη φορά δεν θα μπορείτε να σταματήσεις να μ' ακούς. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Ότι θα κάθεσαι να βλέπεις 40 λεπτά βίντεο. Γιατί μπορούμε, φαντάσου, να κάνω 10 λεπτά βιντεάκια, να λέω αυτά που λέω και επειδή θα θέλετε να μ' ακούτε να θέλετε πιο πολλά. Εκεί που λέμε να τα βγάζουμε λιγότερα. Και μετά να πιάσει τόσο αυτό που να βγάζουμε λεφτά και να μην χρειάζεται να δουλεύουμε, να κάνουμε τα άλλα. Να κάνω πλάκα δηλαδή. Τέλος πάντων, ναι, καλά, εντάξει, όνειρα θερινής νύχτος, αλλά λέμε τώρα. Πάντως την απόλαυσα πολύ τη βόλτα γενικότερα και τώρα σήμερα μου αρέσει πιο πολύ. Γιώργη. Τίποτα. Πω μια στροφάρα. Ρε φίλε, είναι πολύ ωραίος ο δρόμος. Τι μας έλεγε αυτή? Εντάξει, μας είπε βέβαια ότι έχει στροφές, αλλά είναι πολύ ωραίος ο δρόμος. Δηλαδή αξίζει. Τι λες τώρα? Έστριψα. Τα κατάφερα. Βασιλόπουλο. Δεν αντέχει να μείνει πίσω, δεν αντέχει. Ο άνθρωπος απλά θέλει να είναι επικεφαλής. Δεν αντέχει να κάθεται πίσω. Δεν μπορεί. Από μία αρχής θέλει να είναι μπροστάρης. Δεν γίνεται. Γι' αυτό αγόρι μου θα πας εσύ μπροστά και εγώ θα μείνω πίσω. Γιατί εσύ γουστάρεις, θες να πηγαίνεις μπροστά. Ναι, κάνε τα χεράκια έτσι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ναι, παίρνα τώρα, παίρνα. Και δεν μιλάει και στο μικρόφωνο, δεν μιλάει ο Πούστης. Δεν μιλάει. Ή δεν μιλάει γιατί γελάει και δεν μπορεί να μιλήσει. Αλλά δυστυχώς δεν πρέπει να το πιάνει εδώ επικοινωνία το γέλιο. Πρέπει να είναι πολύ δυνατό το γέλιο να το πιάσει. Αλλά δεν ξέρω γιατί δεν γελάει ο Πούστης με αυτά που λέω. Συνήθως γελάει. Μάλλον δεν είναι αστεία, δεν ξέρω. Θα στρίψει το αγόρι, στρίβει. Λοιπόν, θέλουμε ακόμα 15 χιλιόμετρα, 14 λεπτά για τον Αστακό, εντάξει. Να σταματήσουμε να πιούμε καφέ. Αφού θα μαλακιστούμε, θα τον κάνουμε το δρόμο, ξέρω εγώ, 30 ώρες από Λευκάδα μέχρι το Άργος.
Τουλάχιστον ας πούμε για ένα καφέ της προκοπής, να δούμε θάλασσα. Αγαπάμε Hunter αρχηγό. Έλα μωρέ μαλάκα, εντάξει άνοιξα. Γιατί άμα ανοίξω και σε περάσω θα με τραβήξει με την κάμερα. Ωραίος. Δεν πάω παραπάνω, τι θες τώρα? Τι το πάω? Τι λαμπάδα μωρέ μαλάκα που το στρίβω, γιατί δεν το στρίβω? Με κοροϊδεύεις? Εντάξει, να σου πω κάτι, μ' αρέσει τώρα έτσι η διαδρομή, τι λαμπάδα. Αυτό τώρα πρέπει να το κόψουμε γιατί ακούει και το όνομα, κατάλαβες, να βάλω μπιπ. Πρέπει να το κόψω λέω αυτό τώρα γιατί ακούει και το όνομα. Οπότε πρέπει να βάλω η μπιπ να το κόψω. Αν γράφει ακόμα. Βέβαια χθες μου λέει ότι το στρίβω για να με καλοπιάσει. Τώρα μου λέει το πας όρθιο. Τι όρθιο? Μα γιατί να πλαγιάσω αφού στρίβει όρθιο τώρα αυτή τη στιγμή? Δηλαδή πες μου εσύ, γιατί να το πλαγιάσεις αφού στρίβει? Ορίστε εδώ πέρα το γυρνάς λίγο. Δεν το γύρισα ρε? Ναι λίγο, τι θες πολύ? Αφού τόσο ήθελε για να στρίψει. Να ξέρεις ότι το τιμόνι δεν το στρίβω καθόλου. Αλλά ξέρω τι θέλει να κάνει αυτός. Αυτός τώρα θέλει να βγω από το δρόμο, να γελάει. Εντάξει, δεν θέλει να πάθω και τίποτα, είπαμε. Μοιάζει λίγο με τον Κολοσούρτη, έτσι. Και να ξέρεις ότι μοιάζει λίγο και με τον δρόμο που ανεβαίνει στα Νόγια. Μοιάζει λίγο και με τον δρόμο που ανεβαίνει στα Νόγια. Ωραίος. Αλλά ρε φίλε, άμα δεν τον ξέρεις, τι είναι... Έγιρα λίγο, έγιρα. Δεν θες να πάμε Ανόγια? Ρε μα πρέπει να πάρουμε το πλοίο. Άρε μα τα 9 λεπτά ακόμα. Πόση ώρα περνάει? Δεν περνάει η ώρα, αν είναι δυνατόν. Εν τω μεταξύ λέει ότι δεν το στρίβεις και νομίζω ότι στρίβει περισσότερο. Δηλαδή, εντάξει, οκ. Τίποτα, λέω απλά ότι μου λες δεν το στρίβω, το πάω όρθιο και νομίζω ότι στρίβεις περισσότερο. Αλλά σε βλέπω τον καθρέφτη, μια από τα ίδια είσαι. Ορίστε, ναι, εντάξει, γκάζωσε κιόλας. Ορίστε, όρθιος. Αφού δεν χρειάζεται να το στρίψεις άλλο. Ας πούμε σε αυτή τη στροφή δεν χρειάζεται να το ρίξεις να το στρίψεις. Γιατί να το ρίξεις? Είσαι μαλάκας να το ρίξεις? Λέω σε αυτή τη στροφή που περάσαμε δεν χρειαζόταν να το ρίξεις για να στρίψεις. Γιατί να το ρίξεις? Μια χαρά το πήγες. Αλλά εμένα με κοροϊδεύετε. Άσε που πιάστηκα.
Για να δούμε, γράφει αυτή η μαλακία ακόμα. Γράφει ακόμα ρε μαλακά. Αν είναι δυνατόν. Καλά, δεν πρέπει να κάναμε και πολλή ώρα. Εντάξει, ξύνει γόνατο, ξύνει γόνατο. Ξύνει γόνατο, τρελαίνομαι. Πάντως είναι ωραίο μέρος. Έλα, φτάσαμε σχεδόν. Δεν θες να πάμε στο κάτω στο κέντρο να δούμε τι θα... Κοίταξε ρε μάλακα, στο κέντρο θα με πάει εμένα το GPS. Λίγο παρακάτω στρίβει και μπαίνει στο κέντρο. Μην κατεβούμε να βλέπουμε θάλασσα και καθόμαστε όπου να είναι. Όχι ρε, από πιο κάτω. Από εδώ... Ναι, αλλά δεν ξέρω αν πηγαίνει ο δρόμος μετά. Θες να πάμε από εδώ? Πάμε από εκεί που μας δείχνει το GPS, έλα. Κάτι πιστεύω θα είχε κάτω. Τι είναι μαλακα? Γύρισε τα πάνω κάτω το GPS. Ούτε αυτό δεν με άντεξε. Α, ξαναγύρισε σωστά. Και από εκεί μπορεί να κατέβαινε, αλλά θα πάω από εδώ που θα μου δείξει το GPS. Τι? Τζιπάκι. Σκεπασμένο κιόλας. Φίλε, χωριό Αστακός, έτσι. Τι στο διάλογο, που τόσο κάτω είναι το κέντρο. Α, ήταν και από εδώ και από εκεί έχει θάλασσα. Μήπως έπρεπε να κατέβω ήδη, μήπως με πάει στο κέντρο.
Ξέρω εγώ, το κέντρο απόκεντρο, τι να σου πω τώρα. Τέλος πάντων, κάτσε. Ούτως ή άλλως στα 200 μέτρα είναι μια στροφή δεξιά, απότομη. Και κατεβαίνει, λέει, κάτω. Τι σου λέει το κορίτσι που ήρθε με τα μάξι? Αρχίδια. Εδώ μου την έδειχνε τη στροφή, ρε μαλάκα. Τι παραλογισμοί είναι αυτοί? Ναι, εκεί μου την έδειχνε. Και δεν υπήρχε πουθενά. Το ξέρω, πρέπει να ξαναγυρίσουμε προς τα πίσω. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Εν τω μεταξύ κάτι χτυπάει, ρε μαλάκα, αλλά δεν ξέρω τι χτυπάει. Μπορεί να μην έχω μπαταρία στο Bluetooth. Τι... Θα το βάλω να φορτίσει τώρα που πάμε κάτω. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα μου δείχνει αναστροφή. Τι μαλάκι είσαι, κατεβαίνεις από κάτω από τη γέφυρα, από εδώ, και κατεβαίνεις και πας από τη γέφυρα. Ό,τι του φανεί, του λολοστεφανεί, δεν πειράζει. Πάμε να κατέβουμε παραλιακά να κάνουμε τον κύκλο. Θα το βάλω που λες να βγάλω εκεί πέρα που θα κάτσουμε για καφέ, το βάλω να φορτίσει. Το ξέρω αυτό. Τώρα να μπω από εδώ και πήγαινα από εκεί. Νεοχώριο Ετωλικό Λεσίν. Δεξιά αριστερά, που προτιμάς να πάω? Δεξιά που είναι πιο κέντρο. Αυτό σκέφτομαι κι εγώ. Ναι ρε, εντάξει, θα πάμε παραλία τώρα, τι? Είμαστε με τίποτα χθεσινοί? Τι ώρα έχει πάει? Έχει πάει 2:30. Να πάμε για φαγητό ή να πάμε για να πιούμε καφέ? Ας πάμε για καφέ και μπορεί να φάμε να τσιπήσουμε τίποτα με καμιά μαλακιούλα. Η αλήθεια κι εγώ... Όχι ρε, εντάξει, μια χαρά. Καφέ βλέπω πίνουν ρε μαλάκα, τι τσιπουράδικο. Από κάτω πρέπει να έχει μαγαζάκια πάντως. Να σταματήσω, να παρκάρουμε κάπου εδώ ή να κάνω τη στροφή? Ωραίος ο αστακός και πεζόδρομος. Δεν νομίζω θα κατεβαίνει ο δρόμος κάτω πάντως. Έχει καφέ. Εδώ κατεβαίνει ο δρόμος κάτω. Αυτό θα κάνω. Μπορούμε να τις βάλουμε μέσα πάντως εκεί. Από εδώ. Ξέρω εγώ, και να κάτσουμε να πιούμε κανένα καφέ. Ή θες να τις βάλουμε πουθενά να τις βγάζεις φωτογραφία? Έλα. Δεν έχει κανένα, καλή μου φαίνεται.